ανεξάρτητος από αυτό που έχει για τις κριτικές μελέτες του Καβάφη και λέει κάποια πράγματα για την πολιτική του Καβάφη, που λέει, θα πρέπει να σας διαβάσω... Εδώ πιο πίσω, για να σας ακούνε όλοι, πράγμα. Να σας διαβάσω κάποια πραγματάκια πριν για να καταλάβουμε καλύτερα αυτά που λέει μέσα στο ποίημα. Οι λαοί, μερικοί λαοί, κατορθώνουν και φτάνουν σε κάτι το μεγάλο, γίνονται οι κτίστες ενός λαμπρού πολιτισμού, αλλά τον πολιτισμό αυτό δεν μπορούν να τον βαστάξουν. Ίσως να υπάρχει τρόπος να διατηρηθούν τα αποκτηθέντα, αν τον κίνδυνο που τα απειλεί μπορούσαμε να τον διακρίνουμε από μιας αρχής, όταν ακόμη είναι μικρός, αλλά πάντα σχεδόν δεν τον βλέπουμε, παρά όταν πια ογκωθεί, που δεν είναι πλέον καιρός να τον αποσοβήσουμε. Καμιά φορά όμως, μας λέει ο ποιητής, εκ των μελόντων οι σοφοί τα προσερχόμενα αντιλαμβάνονται. Η ακοή αυτών, κάποτε εν ώρες σοβαρών σπουδών, ταράτεται. Γι' αυτό οι φρόνιμοι από εμάς είναι εκείνοι που μελετώντας τα παραδείγματα της ιστορίας εφαρμόζουν στο βίο τους τη μετριοπάθεια, γιατί κάθε κατακτημένο νέο μεγαλείο συνεπάγεται και νέο αγώνα για τη διαχείρισή του. Τα μεγαλεία να φοβάσαι, ω ψυχή, και τις φιλοδοξίες σου να υπερνικήσεις, αν δεν μπορείς, με δισταγμό και προφυλάξεις να τις ακολουθείς, και όσο μπροστά προβαίνεις, τόσο εξεταστική, προσεκτική να είσαι. Το άτομο απαρνιέται κάθε δράση στο πολιτικό βίο. Και μη επαναπάβεσαι που στη ζωή σου περιορισμένη, τακτοποιημένη και πεζή, τέτοια θεαματικά και φοβερά δεν έχει.